Και πάλι μαζί με υγεία, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνω το προζύμι. Έχω πάρει πολλά σχόλια στο YouTube, στο Messenger και στο Facebook που με ρωτούσατε, έδειξετε τις φλαούνες, τα κουλούρια, τα ψωμιά, αλλά πρέπει να μας δείξετε και πώς θα κάνουμε το προζύμι που θα χρησιμοποιήσουμε. Και έτσι σήμερα θα το φτιάξω για να σας το δείξω με πολύ αγάπη. Είναι μια πολύ εύκολη διαδικασία. Και όταν φτιάξετε μια φορά προζύμι, ειλικρινά θα έχετε για μια ζωή. Αν σας χαλάσει, θα ξέρετε να το φτιάξετε από την αρχή. Και αρχίζουμε. Είναι το αλεύρι μας, το χωριάτικο, το σημειώνω ότι πρέπει να είναι από σκληρό. Δεν χρησιμοποιούμε άλλον αλεύρι εκτός από το χωριάτικο. Είναι λίγο αλατάκι και το νεράκι. Την πρώτη φορά θα χρησιμοποιήσουμε νερό σε θερμοκρασία δωματίου. Δεν θα βάλουμε χλιαρό. Και αρχίζουμε. Θα ρίξω μισό φλιτζανάκι του καφέ, 30 ml νερό. Μετά δεν θα το χρησιμοποιήσω με τούτο που είναι βρεγμένο. Θα βάλω και μία μπρέζα αλάτι. Η μία μπρέζα αλάτι είναι όσο πιάνουμε στα 3 μας δάχτυλα. Τόσο λίγο. Λίγο. Εντάξει, λίγο παραπάνω και να χαθεί η συνταγή μας. Είναι για συντήρηση που το βάλουμε το αλάτι. Στο μισό φλιτζανάκι του καφέ νερό που είναι 30 ml όπως έχουμε πει, θα πάρει περίπου 1,5 φλιτζανάκι πάλι του καφέ αλεύρι, δηλαδή είναι περίπου 75 με 80 γραμμάρια. Ένα κομμάτι. Εν τω μεταξύ γεμάτα. Ναι. Ένα. Μέχρι τα χείλη. Ακριβώς. Έβαλαμε το ένα. Να δούμε να γίνει μια ζύμη ώστε να μπορούμε να την κρατούμε στα χέρια μας. Θα δείτε τη διαδικασία. Θα προσθέσω ακόμα λίγο αλευράκι. Με τόσο λίγο αρχίζουμε, Μιχάλη. Θα κάνετε, φίλες μου, ένα ζυμαράκι να μην είναι ούτε πολύ σφιχτό αλλά ούτε και πολύ χαμνό. Έτσι. Θα το σχίσουμε, το σημείο του σταυρού. Θα βάλουμε στη λεκάνη μας από κάτω λίγο αλευράκι. Θα βάλουμε πάλι λίγο αλατάκι, είναι για συντήρηση. Έτσι, Μιχάλη μου. Και θα βάλουμε πάνω το ζυμαράκι τούτο και θα του βάλουμε το αλευράκι του έτσι. Τώρα θα το σκεπάσουμε με την πετσετούλα μας και με μια κουβερτούλα θα το βάλουμε σε ένα ζεστό μέρος, σε ένα δωμάτιο. Θα το αφήσουμε μία ημέρα, δηλαδή να περάσουν 24 ώρες. Και αύριο περίπου την ίδια ώρα θα το ανακοινήσουμε. Σας χαιρετώ πάλι, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Έχουν περάσει 24 ώρες. Συσκεπάζουμε το ζυμαράκι μας. Το είχαμε πετσέτα και μια κουβερτούλα σκεπασμένη. Δεν έχει το ζυμαράκι δεν έχει γίνει τίποτα. Μην απογοητευτείτε και θα αρχίσει μετά η ζύμωση. Σήμερα αρχίζει η δεύτερη ημέρα. Έχουν περάσει 24 ώρες. Και τώρα θα το ανακοινήσουμε όπως λέμε στην Κύπρο. Δηλαδή θα του προσθέσω μισό φλιτζανάκι χλιαρό νερό τώρα. Την πρώτη φορά έβαλα νερό που είχε θερμοκρασία δωματίου. Τώρα, Μιχάλη μου, θα βάλουμε μισό φλιτζανάκι χλιαρό. Όχι ζεστό, χλιαρό να το ανέχετε το χέρι μας καλά. Μάλιστα. Μισό είναι 30 ml. Και θα αρχίσω, αν έφερα το πετσούι μου, θα το λιώσουμε έτσι, Μιχάλη. Μάλιστα. Αν έκαμε και καμιά σκληρή πετσούλα από πάνω, πρέπει να λιώσει. Θα το λιώσουμε καλά. Όπως έχω πει, κάθε φορά δεν το κλείνουμε, απλώς το σκεπάζουμε με μια πετσετούλα και την κουβέρτα από πάνω. Το αφήνει να αναπνέει. Ακριβώς. Το λιώσεις καλά, το λιώσουμε. να γίνει χυλός. Πράγματι να γίνει χυλός και θα προσθέσουμε αλεύρι. Χωριάτικο, βεβαίως, πάντα χωριάτικο, από σκληρό σιτάρι. Μπράβο. Βάρουμε το ένα το φλιτζανάκι, μπράβο, είναι 50 γραμμάρια περίπου. Να πάρει 2 περίπου φλιτζανάκια. Σου βάζω τούτο που έλειπε. Ναι, θέλω 2. Τώρα συμπληρώσαμε ένα γεμάτο φλιτζανάκι, 50 γραμμάρια. 50 γραμμάρια. Και θα χρειαστείς ακόμα ένα. Ναι. Αλλά να μου το βάλεις σιγά σιγά για κάθε ενδεχόμενο. Να βάλουμε το παστασιρκά μου. Εντάξει, περίμενε. Δούλεψε. Θέλω, Μιχάλη μου. Καλό. Ναι, όχι, όλο μπορείς να μην το πάρεις όλο, να δεις, μην μου το γυρίσεις όλο. Εντάξει, άφησα λίγο, άφησα. Μπορείς να μην το πάρεις όλο. Νομίζω θα πάρει άλλο, περίπου
2 φλιντζανάκια. Ναι. Έμεινε Ναι, λίγο. ελάχιστο, ναι. Τώρα να το θέλω που πάνω και που κάτω. Ναι, να το ρίξει λίγο που πάνω. Ναι. Να θέλω να το βάλω λίγο που κάτω και λίγο που πάνω. Πάντα να έχετε το σακούλι σας καλά. δίπλα. Ωραία, άρα θα το ζυμώσεις τώρα, να το κάνεις ένα ζυμαράκι, έτσι να μην κολλά στα χέρια. Ναι, να μην κολλά. Μες στο χλιαρό νερό μπορούμε να βάλουμε λίγο τα χέρια μας και να το ζυμώσουμε έτσι. Αν δεις ότι χρειάζεται 2 σταγόνες νερό. Ακριβώς. Πάντα να έχετε λίγο πάνω, να το βάλεις. Αν έπεσε δηλαδή λίγο παραπάνω αλεύρι, Ακριβώς. θα βάλεις 2 σταγόνες νερό, να το φέρεις εκεί που θέλεις. Στα ίσια του. Το αλευράκι το λίγο δαμέ. Θα το ρίξεις από κάτω. Ναι, λίγο. Θα βάλουμε λίγο. Λίγο από κάτω μαζί με Ναι. λίγο αλατάκι. Και Πας στη μύτη του λίγο κουταλιού. αλατάκι βέβαια. Το σταυρώνουμε αγαπημένες μου φίλες. Να έχουμε την ευλογία. Αλλά Και το σημάδι. το σημάδι αλλά θα δείξει ούτε Ακόμα. ακριβώς. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Αναλόγως της θερμοκρασίας Και άλλο, ακριβώς. θα το δούμε το σημάδι περίπου στην 4η μέρα. Τώρα η θερμοκρασία είναι γύρω στους 25 βαθμούς. Σκεπάζουμε το. Θα το αφήσουμε Σε ζεστό πέρος. Άντε Μιχάλη μου, συνεχίσουμε για το προζύμι μας. Έκπληξη. Πάμε για την 3η μέρα που άρχισε και ανοίγει. Μάλιστα. Είδες το σταυρό. Και έχει και φουσκώσει και λίγο. Άρχισε και γίνεται προζύμι. Μάλιστα. Έχουμε τα σημάδια. Έχει διονγκωθεί ο σταυρός. Έχει διονγκωθεί το ζυμαράκι μας. Και τώρα έχουν συμπληρωθεί 48 ώρες από την αρχή. Πάμε δηλαδή για το δεύτερο Ανατσίνισμα. Ξεκινάει τώρα Ναι. η 3η μέρα. Πάμε λοιπόν για το ανατσίνισμα. Πάλι μισό φλιντζανάκι χλιαρό νερό. Θα το βάλουμε από πάνω. Τα μαρίσια μας πάνω. Έχουμε και το αλεύρι μας κοντά. Τούτο είναι το βρεγμένο. Δεν θα το χρησιμοποιήσουμε το βρεγμένο το φλιντζανάκι. Θα έχουμε ένα στεχνό φλιντζανάκι. Πάλι θα το λιώσουμε. Έτσι. Το προζύμι θέλει υπομονή, Μιχάλη μου. Έγινεται αμέσως. Όμως το προηγούμενο που έφτιαξες επειδή ήταν πιο κρύο πήρε 5 μέρες. Έτσι για να γίνει προζύμι καλό, να διονγκωθεί καλά και να μεγαλώσει και το σημάδι του σταυρού αρκετά. Τούτο που την 3η μέρα έδειξε. Ναι. Το άλλο στην 4η ημέρα άρχισε να δείχνει. Έχουμε δηλαδή μια ημέρα διαφορά τώρα. Ναι, αλλά ήταν πιο κρύο, Μιχάλη. Επειδή ανέβηκε λίγο η θερμοκρασία. Διαλύσαμε το. Και τώρα έχω ένα φλιντζανάκι, είναι περίπου 50 γραμμάρια. Θα το βάλω λίγο, να δω πόσο είναι να τραβήξει. Μόνο χωριάτικο βάλω με το σκληρό. Θέλουμε περίπου ένα φλιντζανάκι. Νομίζω λίγο. Τούτον επήρε το ένα το φλιντζανάκι. Αν μπορούμε να το πιάσουμε στο χέρι μας βασικά, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Είμαι με το ένα το χέρι για να μην λερώσω και το άλλο. Αλλά... επειδή είναι μικρή η λεκάνη σου, να την κρατήσεις να είναι στερεή. Έτσι ήταν τελειά γεμάτο. Δεν το θέλουμε πολλά σφιχτό. Απλώς να μην κολλά στα χέρια Να μην κολλά σου. στα χέρια μας. Μπράβο. Έγινε. Θα βάλεις αλατάκι από κάτω. Έβαλα, ξέχασα. Βάλουμε το αλατάκι μας, μια μπρέζα αλατάκι από κάτω. Θα μπει τούτο. Θα το βάλουμε ακόμα λίγο αλευράκι Από πάνω. από πάνω έτσι. Και το σημάδι. Και το σημάδι του σταυρού. Και θα το δούμε σε 24 ώρες. Σε 24 Αύριο ώρες. την ίδια ώρα περίπου. Θα το Θα το σκεπάσεις. σκεπάσουμε με πετσέτα και κουβέρτα και αύριο θα το δούμε να συνεχίσουμε το προζύμι μας. Φίλες μου και φίλοι μου, αρχίζει η 4η μέρα. Θα είναι το τρίτο ανατσίνισμα. Σήμερα θα βάλουμε ένα φλιντζανάκι, διότι μεγαλώνει το προζύμι μας. Ένα φλιντζανάκι χλιαρό νερό, για να μπορέσουμε να το λιώσουμε. Εντάξει, διάλυστο και θα έρθω. Και θα προσθέσουμε το αλευράκι μας. Ρίξε μου το πρώτο φλιντζανάκι μέσα. Το ρίξω όλο. Ναι, ρίξε το. Είναι 50 Γραμμάρια. γραμμάρια. Πάει το πρώτο. Σίγουρα θα χρειαστείς κι άλλο. Βέβαια, να πιάνετε. Να ετοιμάσω και δεύτερο. Ετοιμαστώ και το δεύτερο. Τώρα να το... Έλα πάρ' μου το πας στα χέρια μου. Εντάξει. Να το παίρνουμε λίγο το αλευράκι μου που βάλεις. Ναι, για να μην το σφίξουμε πολύ. Ναι, άφηκα το στη ακριά.
Σήμερα είμαστε στο χωριό. Στο χωριό είναι πιο κρύο από τη Λέμεσο. Ακριβώς. Ξεκινήσαμε το στη Λέμεσο, Και συνεχίζουμε. αλλά το φέραμε πάνω και συνεχίζουμε πάνω. Έχει μια αισθητή διαφορά θερμοκρασίας, ειδικά τα βράδια. Άρα 2 φλιτζανάκια αλεύριν πήρε τώρα. Ακριβώς. Τούτο είναι να το θέλουμε μόνο να... Τα αφήκεις από κάτω. από κάτω, ναι. Και λίγο αλατάκι τώρα θα βάλεις από Ναι. κάτω. Τώρα να δεις. Το αλευράκι τούτο θα το ρίξω από κάτω εδώ. Θα το σκεπάσουμε. Επειδή είναι κρύο εδώ θα βάλω και έξτρα κουβέρτες. Και σε ένα χώρο που είπαμε πρέπει να διατηρείται στους 25 με 30 βαθμούς. Οπότε να ανάψεις και λίγο τη Τη θέρμανση. θέρμανση μέσα στο δωμάτιο μας και θα το βάλουμε. Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε με το προζύμι μας. Να το. Έχουν περάσει 24 ώρες και αρχίζουμε για το 4ο ανατσίνισμα. Και είμαστε στους πρόποδες του Τροόδους. Η θερμοκρασία έχει πέσει κάτω από τους 20 βαθμούς, ενώ το προζύμι μας είναι καλύτερα να γίνεται Τον πήγε όμως. σε θερμοκρασίες γύρω στους 30 βαθμούς, είναι ιδανική για το προζύμι. Όμως προχωράει, έστω και λίγο αργά, Αλλά προχωράει. Έλα, πάμε τώρα. Αρχίζουμε, Μιχάλη μου. Χλιαρό νερό. Χλιαρό νερό. Θα βάλουμε 2 φλιτζανάκια τώρα. Χλιαρούλι. Πρέπει να χλιαρό. Και το διαλύουμε. Και Όπως θα πάμε. το διαλύσουμε, να το έχουμε έτοιμο τούτο ανοιχτό. Ωραία, εσύ διάλυση το να το ανοίξω εγώ, το αλεύρι σου. Να το διαλύσω και με τα 2 μου χέρια. Ναι, για να προχωρούμε γρήγορα. Προχωρούμε. Πρέπει να διαλυθεί καλά. Ναι. Το εγκλώσουμε. Να μην αφήσουμε σβόλους. Έτσι. Έτσι, όταν έχουμε θερμοκρασία 30 βαθμούς, Συντείνει. τρέχει πιο γρήγορα το προζύμι μας. Βέβαια. Μύκητες δουλεύουν καλύτερα. Όταν είναι κάτω από 20, σχεδόν είναι σαν να το έχουμε στο ψυγείο. Δηλαδή σχεδόν στάσιμο. Εντάξει, προσπαθούμε να το έχουμε όμως κάπου Ναι. που είναι ζεστά. Ναι. Να διατηρούμε μια θερμοκρασία περίπου Έτσι. 25 βαθμούς. 25 με 30 με 30 βαθμούς. βαθμούς θέλουμε τη θερμοκρασία για να δουλεύουν οι Οι μυκήτες. μύκητες μας. Άντε Μιχάλη μου, έλα γύρω μου το διαλύσα το. Ωραία, βάζουμε Το πρώτο φλιτζανάκι ένα γεμάτο. φλιτζανάκι. Φέρ το κοντά του αλεύρι όμως και είσαι μακριά. Ναι. Φύγε μου το άλλο που μπροστά μου και φέρ το κοντά του σακούλι για να σε ευκολύνει. Πάει το πρώτο, πάσουν τα πρώτα 50 γραμμάρια. Άλλο. Ακόμα ένα βέβαια. Δυσκολεύκωσε. Ναι, εντάξει, όσο να είναι. Επειδή ελερώθηκα. Να με Θα δω και την κάμερα. σε βοηθήσω λίγο. Εντάξει, μην Α, είναι πίσω. Έλα. Βαρτώ ακόμα ένα. Μπήκαν άλλο 50, δηλαδή έχουμε 100 γραμμάρια. Θέλουμε ακόμα ένα. Διότι βάλαμε 2 φλιτζανάκια τώρα νερό. Εντάξει, δεν είναι απόλυτες οι δοσολογίες. Ακριβώς. Είναι στο περίπου. Να γίνει μια ζύμη να την πιάνουμε. Ακριβώς. Παρόλο που τα θέλουμε να τα μετρούμε, να είμαστε σίγουροι. Έλα Μιχάλη μου. Ναι, πάμε για το βαλόλο. Ναι. Να το τραβήσει. 150. Θέλουμε κι άλλο. Θυμάσαι άλλο να. Ναι. Πιάσε το καλάτσι να μπουν που κάτω ξανά. Όχι, θέλει μάνα μου. Καταλάβετε. Θέλει. Φέρε ακόμα Το ένα. βαλόλο ξανά. Ναι. Λίγο τούτο. Όχι, να το θέλει. Το βάρτο στην άκρη δαμέ και εγώ να πιάνω λίγο καλύτερα. Α, μπράβο. Να το πιάνω λίγο να κάνω τη δουλειά μου. Ωραία, άτε. Πήρε το τετάρτο. Δηλαδή 200 Μιχάλη μου. Ναι. Έχει τη διαδικασία του το προζύμι. Αλλά συντείνει πολλά η θερμοκρασία. Ναι. Το καλοκαίρι είναι πιο εύκολο να το Τρέχει κάνεις. γρήγορα. Θυμάμαι έναν καλοκαίρι που σε 3 μέρες έφτιαξες προζύμι. Είμαστε στη Χαλκίδα, Ναι. Ιούλιο. Και θέλαμε να κάνουμε ψωμί χωριάτικο. Και έκανα προζύμι. Εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Μιχάλη μου γύρω μου. Τι, αλεύρι. Πάμε πέμπτο, ναι. Σ' άλλο? Ναι. Μα αφού δεν μπορεί να. Πάρουμε εδώ στην άκρη. Πάει και το πέμπτο. 250. Βάρθ μου το δάμε μάνα μου. Και βάλουμε και λίγο μέσα στα σιωρκά μου. Εντάξει, οκ. Δεν ήταν τελεία γεμάτο. Ήταν. Το πέμπτο τούτο. Ναι. Τώρα να δούμε πόσο είναι να πάρει. Βάλαμε το στην άκρη για να πάρουμε όσο θέλουμε. Καλύτερα να το βάλουμε λίγο στην άκρη και να το πιάνουμε λίγο. Παρά να το γύρουμε και να έρθει σφιχτό. Τέλειωσε. Ναι. Θα βάλεις λίγο αλευράκι. Όσον έμεινε, μας επήρε το πέμπτο όλο.
Ναι. Να μπει το αλευράκι τούτο από κάτω. Αλάτι. Λίγο, πού είναι το αλατούι μας, αφήστε το άλλας, θα βάλουμε και μια πρέζα αλάτι, Μιχάλη μου. Έδωσε το αλατάκι μόνο μας. μια πρεζούα. Ναι, θέλει άλλο. Εντάξει. Το μαχαίρι μου. Ναι, να σου φέρω. Φέρ μου το. Το Μιχάλη. Το χαράσεις. Το χαράσω. Μικρό το χαράγμα. Πάμε να φαίνεται πιο ναι. Εντάξει, μάνα. Ωραία. Έτσι, για να φανεί που να ανοίξει. Και αλευράκι από πάνω. Αλευράκι από πάνω. Τη ώρα καλή, τη ώρα χρυσή. Ωραία. Και θα το σκεπάσεις τώρα. Θα το σκεπάσω με την πετσετούλα μου, με τις κουβερτούλες. Και θα το πάρεις σε ζεστό μέρος. Φίλες μου και φίλοι μου, το προζύμι μας είναι τέλειο, έχει φουσκώσει, άνοιξε ο σταυρός όπως βλέπετε. Χθες ήταν η τελευταία φορά που το ανακοινήσαμε. Σήμερα είναι η έκτη μέρα, θα το αφήσω εκτός ψυγείου. Θα το αφήσω και αύριο που είναι η 7η μέρα. Και αν δεν θα το χρησιμοποιήσω, θα το κλείσω με το πόμμα του και θα το βάλω στο ψυγείο. Στο ψυγείο μπορεί να διατηρηθεί και 2 και 3 μήνες, αλλά όταν θα το χρησιμοποιήσουμε, το βγάζουμε από την προηγούμενη ημέρα από το ψυγείο μας, το αφήνουμε να πάρει θερμοκρασία δωματίου και το ανακοινίζουμε. Του διούμε την ευκαιρία να ξαναφουσκώσει και να δυναμώσει. Αν το ζυμάρι που θα κάνετε για ψωμί θα περιέχει μόνο αλάτι, αλεύρι και νερό, όπως περιέχει το προζύμι μας, θα κόψετε ένα κομμάτι από το ζυμάρι εκείνο και θα το φυλάξετε για το επόμενο σας ζύμωμα, σαν προζύμι. Θα το αλευρώσετε, θα το σταυρώσετε, είναι σημαντικό το σταύρωμα, όχι μόνο για ευλογία, αλλά για να δούμε πώς δουλεύει το προζύμι μας και θα το βάλετε στο δοχείο σας. Αλλά και τούτη φορά θα το σκεπάσετε με μία πετσετούλα και με μία κουβέρτα και θα το αφήσετε εκτός ψυγείου μία ημέρα. Και μετά θα το κλείσετε με το πόμα, το δοχείο τούτο, και θα το βάλετε στο ψυγείο. Δεν πρέπει το προζύμι μας να περιέχει άλλα υλικά από το αλάτι, το αλεύρι και το νερό. Σε περίπτωση που θα χρησιμοποιήσετε το προζύμι σας για να φτιάξετε κουλούρια και θα βάλετε αρωματικά μέσα, πρέπει να φυλάξετε ένα κομμάτι από το αρχικό προζύμι. Αυτή είναι η διαδικασία και έτσι θα έχετε πάντα προζύμι να χρησιμοποιάτε όποτε θέλετε.